Λοιπόν, επιστρέψαμε. Άδωνης Γεωργιάδης εδώ μαζί μας. Τι κάνετε? Καλημέρα σας. Είμαι καλά. Είχα μια πολύ παραγωγική μέρα χθες. Το πρωί εγκαινιάσαμε τη μονάδα της Mega Plus στη Θήβα της Βιωτίας. Μια νέα μονάδα καταπληκτική που έχει την ωραία ιστορία. Ο ιδιοκτήτης, ο κύριος Καβαδίας από την Κρήτη, της Mega Plus, είχε αποφασίσει να χτίσει το ροστάς αυτό στην Πολωνία. Είχε αγοράσει και τη γη στην Πολωνία. Mm-hmm. Όταν είναι η αλλαγή της κυβερνήσεως και είδε αυτά που έλεγε ο Πρωθυπουργός και αυτά που έκανε η κυβέρνηση Μητσοτάκη, αποφάσισε να μεταφέρει τη μονάδα από την Πολωνία στην Ελλάδα. Και χθες πήγαμε και εγκαινιάσαμε τη μονάδα αυτή. Πόσο κόσμο δουλεύει εκεί? 80 νέες θέσεις εργασίας, είναι στη Θήβα. Και το μεσημέρι πήγα στο ελληνικό, έκανα αυτοψία στο ελληνικό, δεν ξέρω αν είδατε. Τι συνέβη? Κάτι χτίζεται εκεί, τι ήταν αυτά? Προχθές στο Open ήμουν τον κύριο Σκουρλέτη. Και ο κύριος Σκουρλέτης είπε ότι στο ελληνικό δεν έχει μπει ούτε μπουλντόζα. Mm-hmm. Και του λέει: αντί να αντιδικούμε στον αέρα για το ελληνικό, δεν πάμε τώρα on camera να δείξουμε τι γίνεται στο ελληνικό. Φυσικά δεν ήρθε. Και έτσι πήγα μόνος μου. Mm-hmm. Μπορεί να δει ο τηλεθεατής ότι το έργο προχωρά και με μεγάλη ταχύτητα μάλιστα. Τι δεν ήταν αυτά που είδα, κάτι πετά που ρίχνουν σε τι? Αυτή είναι το κτίριο των ΑΜΕΑ, το οποίο ανακοινώσαμε πριν από 7 μήνες και τώρα είναι σχεδόν έτοιμο. Mm-hmm. Έχει δηλαδή σχεδόν ολοκληρωθεί το σκελετός του. Mm-hmm. Και είναι όλο το κομμάτι της υπογειοποίησης που έχει ολοκληρωθεί. Είναι το κομμάτι του ρέματος το οποίο υπάρχει εκεί πριν να γίνει για τα αντιπλημμυρικά. Είναι τα θεμέλια των πρώτων κτηρίων. Προχωράει με πάρα πολύ μεγάλη ταχύτητα. Ο κόμμα που πιστεύει ότι το ελληνικό δεν έχει ξεκινήσει μπορεί να κάτσει να δει με τα μάτια του το έργο να προχωράει. Και το βράδυ πήγα στην Κόρινθο, όπου είχαμε μια ομιλία. Αλλά πριν πάω στην ομιλία, με τον Χρήστο Δήμα, τον Υφυπουργό, μπήκαμε σε ένα σούπερ μάρκετ στην Κόρινθο και έκανα μια αυτοψία πώς δουλεύει και στην Κόρινθο το καλάθι. Ελλάδα δεν είναι μόνο η Αθήνα, είναι και η επαρχία. Έχω σκοπό να πάω σε πολλές πόλεις επαρχίας και να δω πώς δουλεύει ο καλάθι νοικοκυριακή και αν εφαρμόζονται τα μέτρα. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, διότι το παίξαν και τα κανάλια και τις κολλήθες που ήταν όλα εκεί. Πάρα πολλοί κόμμα που ψώνιζε ήρθε και μας βρήκε και μας έδωσαν κάμερα συγχαρητήρια ότι πραγματικά το αρχίζει και δουλεύει το πράγμα κανονικά. Επειδή αναφέρεσαι στην επαρχία, ξέρετε, σε πάρα πολλές περιοχές στην επαρχία δεν υπάρχουν υποκαταστήματα από τις μεγάλες αλυσίδες του σούπερ μάρκετ. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Τι γίνεται εκεί με τους άλλους? Εκεί που είναι οι μικρότερες αλυσίδες, δυστυχώς δεν μπορούμε να επιβάλλουμε το καλάθι. Mm-hmm. Ο λόγος δεν μπορούμε να το επιβάλλουμε, θα σας πω και ποιος είναι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για μια μικρή αλυσίδα να ανταγωνιστεί σε επίπεδο τιμών τις μεγάλες αλυσίδες. Αν λοιπόν εγώ τους βάλω υποχρεωτικά στο καλάθι και βγάζω κάθε εβδομάδα τον πίνακα με τις τιμές, αυτά είναι πάντα τελευταίοι. Ναι. Υποχρεωτικά, by definition, ό,τι και να κάνουν. Μα θα είναι πολύ αθέμητο ο ανταγωνισμός να βγαίνει κάθε εβδομάδα το και να λέει είσαι ο ακριβότερος στην Ελλάδα. Ενώ δεν φταίς. Ναι. Το μικρό σούπερ μάρκετ, το μίνι μάρκετ, δεν μπορεί να ανταγωνιστεί τις μεγάλες αλυσίδες σε επίπεδο τιμών. Λόγω όγκου, λόγω μεγέθους. Ποιο το πλεονέκτημά του? Είναι η εγκύτητά του, είναι ότι το γνωρίζεις και έχει κάποια προσωπική σχέση, είναι ότι έχει καλύτερη ποιότητα προϊόντων, είναι πρέπει την τοπική παραγωγή, είναι ότι δουλεύει σε ωράρια μεγαλύτερα από τα σούπερ μάρκετ. Αυτά είναι τα πλεονεκτήματα των μικροαναλυσίδων. Δεν είναι η τιμή. Μπορείς τώρα να ανταγωνιστείς μια επιχείρηση που κάνει 3 δισεκατομμύρια τζίρο, εσύ ξέρω με 10 εκατομμύρια, 20 εκατομμύρια. Δεν γίνεται. Ναι, αλλά περιμένω την εταιρεία η οποία κάνει αυτά τα τόσα δις τζίρο όπως θα κάνει, να, και από μόνη της να μπορέσει και να περιορίσει λίγο το κέρδος και να κατεβάζει και αυτές τις τιμές. Από μόνη της αποφάνει. Να μην τα Γεωργιάδης κάθε μέρα τώρα στα ράφια να τσεκάρει την τιμή. Δεν το κάνανε από ό,τι φαίνεται. Να. Και πρέπει να πω ότι ο λόγος που είμαι αρκετά ικανοποιημένος, δεν λέω κάτι παραπάνω, από τις 3 πρώτες εβδομάδες είναι γιατί φαίνεται ότι η πίεση που ασκούμε και αυτό το αναγνωρίζει και ο πιο φανατικός μου αντίπαλος. Αρχίζει και έχει αποτέλεσμα τον καταναλωτή. Και δεν έχει αποτέλεσμα τόσο μέσα στο καλάθι. Αυτό που είναι το πιο εντυπωσιακό είναι ότι έχει αποτέλεσμα και έξω από το καλάθι. Για ποιο λόγο? Διότι επειδή ένα μεγάλο μέρος του κοινού έχει μεταχειριστεί προς το καλάθι, οι επώνυμες μάρκες, οι οποίες δεν θέλουν να χάσουν τον πελάτη τους, εκεί που θα πηγαίνουν να κάνουν αύξηση 5 και 10%, κάνουν μείωση 5% mm-hmm. για να μείνουν κοντά στο καλάθι και να μην χάσουν τον πελάτη. Mm-hmm. Γι' αυτό λέω ότι όσο ο κόσμος στηρίζει την προσπάθειά μας και αγοράζει πράγματα από το καλάθι, τόσο οι τιμές θα πέφτουν. Και χθες, το Σκλαβενίδι, εκεί που πήγαμε στην Κόρινθο, μας είπε ο υπεύθυνος καταστήματος ότι το καλάθι είχε άνοδο τζίρου από εβδομάδα σε εβδομάδα 100% στο κατάστημά τους. Mm-hmm. Πολύ μεγάλη υπόθεση. Ο κόσμος πάνω απ' ό,τι στηρίζει αυτή την προσπάθεια. Εγώ δεν μπορώ να το πετύχω μόνος μου αυτό. Mm-hmm. Αυτή είναι είμαστε μια ομάδα. Το Υπουργείο και οι καταναλωτές τώρα είμαστε μια ομάδα. Αν όλοι μαζί συνεργαστούμε, το κράτος και οι καταναλωτές, οι τιμές θα πέσουν. Με σκοπό τη διευκόλυνση του καταναλωτή. Και ένα θέμα εδώ που μας έχει απασχολήσει και το συζητάμε με τον Δημήτρη είναι γιατί αυτό το πολύ συζητημένο καλάθι που λέτε ότι πάει καλά, που κάνατε τον απολογισμό της τρίτης εβδομάδας, γιατί να μην είναι σε ένα έτσι ευκρινές, ξεχωριστό σημείο μέσα στο σούπερ μάρκετ και να αναγκάζει το καταναλωτής να ψάχνει, να βρει ποιο είναι το προϊόν πρώτα με την όλα, ειδική σε σήμαση. Σε όλες τις αλυσίδες, υποχρεωτικά, όταν μπαίνεις, υπάρχει ένα stand που έχει αναρτημένες όλα τα προϊόντα του καλαθιού και τις τιμές τους.
Άρα, αν θέλει κάποιο να βρει τα προϊόντα του καλάθι, μπορεί να τα βρει στην είσοδο του κάθε καταστήματος. Υπάρχει αυτό. Τώρα, κάποια αλυσίδα έχει κάνει και ένα πιο ωραίο κόλπο, τα έχει μαζέψει σαν δείγμα στην αφετηρία και τα βλέπει, κάποιε άλλε όχι. Εγώ δεν θέλω να φτάσουμε να έχουμε Σοβιετική Ένωση, δηλαδή το Υπουργείο Ανάπτυξη να καθορίζει πώ θα φτιάξει το κάθε κατάστημα τα ράφια του. Γιατί αυτό ξέρετε είναι πια υπερβολική κατά τη γνώμη μου ρύθμιση. Ναι. Άρα προσπαθούμε να βρούμε ένα στάδιο, να αφήσουμε την ελεύθερη αγορά να λειτουργήσει. Αν ας πούμε ένας καταναλωτής πιστεύει ότι είναι πιο ωραίο αυτό που έχει κάνει η αλυσίδα που τα έχει όλα μαζεμένα στην είσοδο, θα πάει να ψωνίσει αυτήν. Αν κάποιος άλλος καταναλωτής πιστεύει ότι είναι πιο ωραίο να πηγαίνει με τα μεγάλα ταμπελάκια και να ψάξει γιατί μπορεί να πάρει και κάτι άλλο του γαλαθιού, θα πάει στην άλλη. Έτσι δουλεύει η ελεύθερη αγορά. Εγώ δεν θέλω να παρέμβω μεταξύ του σχέσει κατά αυτόν τον τρόπο. Θέλω να αφήσω την ελεύθερη αγορά να λειτουργήσει, τον ανταγωνισμό να λειτουργήσει. Αυτό είναι το κόλπο. Τώρα είπατε ότι λέω ότι πάει καλά. Εγώ δεν λέω ότι πάει καλά, ούτε ότι πάει άσχημα. Λέω. Και θα έχει ενδιαφέρον να το δείξουμε αν μπορείτε. Όπως έχει το κινητό σας τηλέφωνο, όπως έχει το κινητό σας τηλέφωνο. Εδώ πέρα μπορείτε να κατεβάσετε δωρεάν ένα app, το βλέπετε εδώ με το καλάθι του σούπερ μάρκετ. Είναι ο e-καταναλωτής. Πατάς τον e-καταναλωτή και μπαίνεις κατευθείαν μέσα. Μόλις μπαίνεις μέσα, προσέξτε, μόλις μπαίνεις μέσα στον e-καταναλωτή, πάω στην αρχική του σελίδα. Αυτό είναι ο καταναλωτής. Σε δευτερόλεπτα φορτώνει. Πατάς το καλάθι του νοικοκυριού, προσέξτε, και μπαίνεις μέσα και έχεις όλες τις αλυσίδες. Πατάς την αλυσίδα που θέλεις, δεν λέω τώρα να κάνω διαφήμιση, όποια θες πατάς, και ακούστε γιατί λέω. Πρέπει να το δείξουμε αυτό. Γιατί έχουμε βάλει εδώ και τη σύγκριση των τιμών ένα εβδομάδα. Δεν χρειάζεται να σου πει ο υπουργός αν πάει καλά ή δεν πάει καλά. Με τα μάτια σου το βλέπεις. Ο υπουργός μπορεί να θέλει να κάνει την πολιτική του, να σε κοροϊδέψει. Μα αφού μέσα εδώ σας έχω βάλει. Αυτή είναι μια εφαρμογή που δεν υπήρχε πριν πάμε εμείς με τον κύριο Παθανά στο Υπουργείο. Είναι δική μας. Εμείς τη φτιάξαμε. Εμείς τη σκεφτήκαμε. Τι κάναμε δηλαδή. Παλιά υπήρχε το λεγόμενο παρατηρητήριο τιμών. Το έβλεπε ένας δημοσιογράφος ή ειδική του τύπου, ξέρω εγώ, ανανεώτα κάθε 10 μέρες. Εμείς τώρα, real time, αυτό είναι συνδεδεμένο στις ταμιακές μηχανές του σούπερ μάρκετ. Όταν αλλάξει τιμή το σούπερ μάρκετ, αλλάζει τιμή στον καταναλωτή. Άρα έχει αυτομάτως στις πιο επίκαιρες τιμές. Και βλέπεις το κινητό σου. Τις τιμές για όλα τα αγαθά που σε ενδιαφέρουν σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Και βλέπεις και τις τιμές σε σύγκριση εβδομάδα με εβδομάδα. Αυτό που μας περιγράφετε το βλέπουμε κιόλας ζωντανά. Είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό. Ξέρετε πια ο καταναλωτής έχει φτάσει να χρησιμοποιείται καθημερινά από περισσότερους από 350.000 ανθρώπους. Θα μου πεις μπροστά στο εκατομμύριο το καταναλωτών είναι ακόμα μικρό. Αλλά δεν είναι μηδέν, είναι 350.000. Αν φτάσουν να γίνουν 2 εκατομμύρια αυτοί που χρησιμοποιούν τον καταναλωτή. Και άρα ρυθμιστεί η καταναλωτική του συμπεριφορά και πηγαίνουν και κοιτάνε και το φθηνότερο, θα αναγκαστούν και οι ακριβότερες αλυσίδες να πάνε στο φθηνότερο. Έτσι γιατί δουλεύει εδώ η αγορά. Κάνεις αμέσως τη σύγκριση. Οπότε και μια εταιρεία που καταλαβαίνει ότι είναι πιο ακριβή θα προσπαθήσει να ανταγωνιστεί. Ακριβώς. Να ρωτήσω κάτι τώρα. Ωραία με το καλάθι. Και επειδή με κατηγορεί πολύ ο Τσίπρας για σοου, να ξέρετε ότι αυτό που προσπαθώ να κάνω εγώ και πηγαίνω κάθε εβδομάδα στο σούπερ μάρκετ με τις κάμερες, δεν είναι γιατί εγώ θέλω να βγω στην τηλεόραση. Κύριε Κοταρίδη και κυρία Κασιμάτη. Ειλικρινά τώρα, πιστεύετε ότι εγώ, αν θέλω να βγω στην τηλεόραση, πρέπει να πάω στο σούπερ μάρκετ. Δηλαδή δεν έχω προσκλήσει τηλεοπτικές. Ναι. Ωραία. Άρα καταλαβαίνετε αυτή η κριτική, το κάνει ο Γεωργιάς για να βγει στην τηλεόραση, είναι μια μικρόπιστη κριτική. Δηλαδή εγώ έχω, δόξα Θεώ, πρέπει να έχω τηλεοπτικές προσκλήσεις για να είμαι από το πρώτο το βράδυ σε ένα στούντιο. Λοιπόν, άρα δεν το κάνω γι' αυτό. Γιατί το κάνω, γιατί πιστεύω ότι με τη δημοσιότητα των καναλιών και αυτό που κάνει τη φασαρία. Καμία αλυσίδα δεν θα διανοηθεί να αυξήσει τις τιμές εύκολα. Γιατί ξέρω ότι εγώ δεν θα διστάσω να πάω έξω από την αλυσίδα τάδε και να αποδείξω την αλυσίδα. Αυτή η αλυσίδα την εβδομάδα αύξησε τις τιμές. Ενώ οι άλλοι μειώσανε. Ναι. Γιατί άμα τις αυξήσουν όλοι, πάνε να πει ότι η αγορά έχει αυξηθεί, τα κόστη κτλ. Ναι. Άμα οι άλλοι κατεβάζουν και ένας ανεβάζει, πάμε να βγάλει παραπάνω κέρδος. Ανταγωνισμός λειτουργεί. Στα προϊόντα που είναι εκτός καλαθιού όμως, κύριε Υπουργέ, γιατί μην μου πείτε ότι δεν έχετε διαυξήσεις. Ο δείκτης ημών, έστω και αν είναι το Οκτωβρίου. Τις τρεις αυτές εβδομάδες που δουλεύει το καλάθι. Σας λέω ότι και οι τιμές εκτός καλαθιού παρουσιάζουν πολύ μεγάλη συγκράτηση. Πάλι πρέπει να το δεις αυτό στον καταναλωτή. Οι τιμές του καταναλωτή που είπα το δείκτης είναι το Οκτωβρίου. Ναι. Το καλάθι ξεκίνησε να λειτουργεί 2 Νοεμβρίου. Άρα δεν έχετε ακόμα στοιχεία από την Ελστάτ για το πώς ποια είναι η επίπτωση του καλαθιού. Προσέξτε, να πάρει εδώ. Δεν λέω τον Νοέμβριο θα έχουμε σε αιτήσια βάση μεγάλη αύξηση. Ήδη οι τιμές που έχουμε τώρα έχουν μεγάλη αύξηση πέρα τον Νοέμβριο. Άρα και τον Νοέμβριο με το καλάθι θα έχουμε μεγάλη αύξηση στο δίκτυο τιμών καταναλωτού. Αλλά τι κάνει το καλάθι, εκεί που θα έχουμε αύξηση 15%, θα το κάνει 10%. Μάλιστα. Τώρα, επειδή δεν είναι μόνο το καλάθι του νοικοκυριού, είχαμε πριν από λίγο έναν άνθρωπο, έναν επιχειρηματία, ο οποίος έχει ένα μικρό ζαχαροπλαστή στο νοικιακό και φούρνο και μας μιλούσε για τα τεράστια λειτουργικά έξοδα που έχει και όσον αφορά την ενέργεια, όσον αφορά τις αυξήσεις σε πρώτες ύλες κτλ. Και μας έλεγε ότι εγώ έχω 4 υπαλλήλους, μετά τις γιορτές πιθανότητα θα έχω 2. Καταρχάς, όσον αφορά τους φούρνους, η επιδότηση που δίνει στο ρεύμα η ελληνική κυβέρνηση είναι η μεγαλύτερη σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Φαντάζομαι το ξέρετε αυτό.
Δεν υπάρχει χώρα στην Ευρώπη σήμερα που να επιδοτεί το ρεύμα στους φούρνους περισσότερο από ότι η Ελλάδα. Και γι' αυτό είμαι περήφανος, έχω παίξει εγώ το δικό μου ρόλο για να γίνει αυτό πραγματικότητα. Τι θα πει τώρα αυτό, ότι λύθηκε το πρόβλημα? Φυσικά και όχι. Ζούμε στον μεγαλύτερο πληθωριστικό κύκλο από το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο παγκοσμίως. Προσέξτε όμως. Και το λέω για να το ξέρουν οι φίλοι μου οι αρτοποιοί και οι ζαχαροπλάστες. Το ρεύμα έκανε πικ τον μήνα Σεπτέμβριο, από το ανώτερο που πήγε, και από τον Οκτώβριο και μετά αρχίζει και πέφτει. Τώρα η τιμή του ρεύματος Νοεμβρίου-Σεπτεμβρίου είναι 50% κάτω. Mm-hmm. Οι νέοι λογαριασμοί θα έχουν σοβαρή μείωση. Τώρα πληρώνετε ακόμα τους παλιούς λογαριασμούς. Οι νέοι λογαριασμοί θα έχουν σοβαρή μείωση στο ρεύμα. Διότι έχει πέσει το ρεύμα. Γιατί έχει πέσει? Διότι το φυσικό αέριο που είχε φτάσει 300 ευρώ την θερμική μεγαβατόρα είναι κάτω από τα 130. Για ποιο λόγο? Διότι εκεί περιμέναμε ότι θα έχουμε ένα βαρύ χειμώνα στην Ευρώπη. Δόξα τω Θεώ, μέχρι τώρα έχουμε έναν ήπιο χειμώνα στην Ευρώπη. Εκεί περίμεναν οι Γερμανοί να γεμίσουν τους ταμιευτήρες τους αέριο μέχρι το Δεκέμβριο. Τους γεμίσανε μέχρι τον Νοέμβριο. Τώρα έχουμε πληθώρα αερίου, όχι έλλειψη στην Ευρώπη. Τα πλοία με τα LNG στο Αμβούργο και στα άλλα λιμάνια περιμένουν ουρά για να μπουν, γιατί δεν έχουν χώρο να τις φορτώσουν στις δεξαμενές. Αυτό πιέζει τις τιμές προς τα κάτω και κοινά και το ρεύμα προς τα κάτω. Άρα οι επόμενες εβδομάδες πιστεύω θα είναι αρκετά καλύτερες στον τομέα του ρεύματος. Τώρα, πρώτες ύλες. Για το αρτοπείο, η βασική του πρώτη ύλη είναι το στάρι. Το στάρι είναι πολύ ευαίσθητο πράγμα. Όταν ο Πούτιν τα βρίσκει με την Ουκρανία για τη συμφωνία, πέφτει. Όταν δεν τα βρίσκει, ανεβαίνει. Μάλιστα, πριν από 10 μέρες είχαν πλακωθεί, ξαφνικά πήρε 10-15% το στάρι. Μετά τα βρήκαν, έπεσε, αλλά όσοι είχαν κάνει παραγγελίες στο ενδιάμεσο, πληρώνουν ακριβή τιμή. Αγόρασαν ψηλά. Πληρώνουν ακριβή τιμή. Άρα θα πάλι κάποιο χρόνο για να στρώσει. Δεν μπορούμε. Ακούστε, εγώ σέβομαι όλες τις αγωνίες του κόσμου και θέλω να καλέσω αυτόν που σας είπα θα τους απολύσει, τους δύο, να μην τους απολύσει. Να σου πω γιατί να μην τους απολύσει και θέλω να το εξηγήσω μου το επιτρέπετε. Εάν απολύσεις δύο καλούς σου υπαλλήλους τον Ιανουάριο και τους χρειαστείς ξανά μόλις ανοίξει ο τουρισμός από Μάρτιο, δεν θα τους βρεις. Να. Γιατί σήμερα υπάλληλος ζαχαροπλαστή, υπάλληλος φούρνου είναι δυσεύρετος στην Ελλάδα. Όπως δεν τους βρήκανε και οι άλλοι στον τουρισμό, τους ψάχνουν και τους βρίσκουν. Αν λοιπόν, αγαπητέ φίλε, πριν μίλαγες, απολύσεις δύο σου υπαλλήλους, τον Μάρτιο που θα ανοίξει ο τουρισμός και πάμε πάρα πολύ καλά στις προκρατήσεις και θα έχεις δουλειά. Θα μου λες, δεν βρίσκω υπαλλήλους των χωρών. Άρα καλύτερα να κρατήσεις και τους 2-3 μήνες και τους 4 υπαλλήλους σου για να είσαι έτοιμος για την πολλή δουλειά που θα ξεκινήσει το Μάρτιο. Ναι. Παρά το Μάρτιο να μου λες, δεν βρίσκω υπάλληλο. Είναι ότι μην τα θέλετε όλα έτοιμα και δικά σας, παιδιά. Βάζουμε όλοι το πλάτη τώρα. Και δεν είναι ωραίο να απολύσεις κόσμο με στην κρίση. Τον κόσμο σου πρέπει να το στηρίξει με στην κρίση. Δεν να αφήσει να φύγει. Οι λογαριασμοί της ενέργειας μας, μετέφερε ο αρτοποιός νωρίτερα, είναι σαν να πληρώνει ένα δεύτερο ενίκιο. Δηλαδή είναι κάτι δυσβάστακτο. Βγαίνει εκτός προϋπολογισμού. Στην Ομοσπονδιακή Δημοκρατία της Γερμανίας, νομίζω ξέρετε ότι το θέμα των αρτοποιών έγινε το πρώτο πολιτικό ζήτημα, γιατί κλείσανε χιλιάδες φούρνοι. Το ίδιο και στην Ολλανδία, που έγινε και η πρώτη είδη στην Ελλάδα, κλείσανε μια μέρα 1.100 φούρνοι. Εγώ δεν προσπαθώ να ωραιοποιήσω την κατάσταση. Σας είπα, η φούρνη είναι μια επιχείρηση που έχει πληγεί πάρα πολύ. Γιατί η πρώτη του ύλη αυξήθηκε τρομερά με στον πόλεμο, και το ρεύμα που είναι επίση πρώτη του ύλη αυξήθηκε τρομερά με στον πόλεμο. Και για τα δύο δεν ευθύνεται αυτή η κυβέρνηση. Ήταν λόγω του πολέμου. Λοιπόν, πάμε σε ένα άλλο. Στο ρεύμα δίνουμε πολύ μεγάλη επιδότηση και πιστεύω η ανάπτυξη ελληνικής οικονομίας που θα συνεχιστεί και το 2023 θα τους βοηθήσει να προχωρήσουν. Δεν λέω ότι θα είναι θριαμβευτικά τα πράγματα, θα περνάνε ζωή χαρισάμενη. Λέω όμως με λίγο υπομονή και καλή διάθεση θα πάμε απέναντι. Μία κουβέντα μόνο μου επιτρέπεις, Δημήτρη, γιατί έχουμε και τις ανάλογες φωτογραφίες και έχει γίνει αρκετή συζήτηση. Τα αντικλητικά δεν είναι ότι καλύτερη εικόνα. Φυσιολογική η άποψή σας ότι οι ιδιοκτήτες πρέπει να προστατεύσουν την περιουσία τους, αλλά εντάξει, έχετε, μέχρι πρώτη. Έχετε, κυρία Κασμά, ταξιδέψει ποτέ στο εξωτερικό? Αλήθεια, εσείς έχετε ταξιδέψει προσωπικά? Τα αντικλητικά τα έχετε δει στο σούπερ μάρκετ? Ναι, εντάξει. Ρίχναμε μομφή στην Τουρκία και στην οικονομία της που είχαν αντικλητικά στα γάλατα. Μιλάω για τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, μιλάω για το Ηνωμένο Βασίλειο, μιλάω για την Γαλλία. Έχετε πάει να δείτε αντικλητικά στο σούπερ μάρκετ? Αλήθεια τώρα, ακούστε. Τώρα να σας πω κάτι όμως, ναι. Επειδή εγώ. Τώρα αλήθεια, τα έχετε δει όλοι. Ναι, άλλο θέλω. Ωραία. Να πω. Εγώ θεωρώ. Ξέρετε κάτι, επειδή έχει ξεκινήσει και μια μεγάλη συζήτηση, μια κόντρα αντιπαράθεση στα social media. Εγώ θεωρώ προσβλητικό το να θεωρούμε ότι κάποιος άνθρωπος ο οποίος περνάει δύσκολα και πεινάει θα πάει να κλέψει. Είναι προσβλητικό τον άνθρωπο. Να το εξηγήσω. Δεν το κάνει ο άλλος αυτό. Δεν είναι τα αντικλητικά στα όποια σούπερ μάρκετ το βάλανε για να αντιμετωπίσουν την κλοπή από τον φτωχό που δεν έχει να φάει. Πρώτα απ' όλα, ο φτωχό που δεν έχει να φάει αξιοπρέπεια. Δεν είναι όπως το παρουσιάζουν. Όμως, γιατί συμβαίνει, επαναλαμβάνω, σε πάρα πολλές χώρες του δυτικού κόσμου και πλούσιες χώρες. Γιατί σε κάποια ακριβά είδη των σούπερ μάρκετ, με τα ξηραφάκια, τα βρεφτικά γάλατα, κάποια ακριβά είδη, υπάρχουν οργανωμένες πύρες
που μπαίνουν και κλέβουν κάθε μέρα αρκετά από αυτά τα υλικά για να πάνε να μεταπολίσουν έξω. Mm-hmm. Γι' αυτό μπαίνουν τα αντικλεπτικά. Λοιπόν. Και να πω και το που έδειξα χθες. Βγαίνει ο κύριος Ηλιόπουλος και με κατηγορεί για τα αντικλεπτικά. Και του έβγαλα εγώ ένα tweet και μετά είναι και ανακοίνωση από τη Νέα Δημοκρατία. Με ένα tweet της κυρίας Μαρίας Δεναξά, αριστερή δημοσιογράφος, το 16 επί ΣΥΡΙΖΑ, που έδειχνε ένα σούπερ μάρκετ με αντικλεπτικά σε κονσέρβες. Και του έλεγε τότε αμάν ο ΣΥΡΙΖΑ που έχει αφήσει και έχουμε αντικλητικά στις κονσέρβες. Mm. Λοιπόν, βγήκε κανένας τότε από την Νέα Δημοκρατία να πει αμάρε ΣΥΡΙΖΑ έχει φέρει αντικλητικά στις κονσέρβες. Δηλαδή, παιδιά, ακούστε, κριτική πρέπει να κάνουμε λελογισμένη. Πρέπει να κάνουμε πραγματική. Λοιπόν, πάμε σε άλλο θέμα. Να μέσω, για να προλάβουμε. Δεν λέω ότι μου αρέσει σαν εικόνα. Έλα. Δεν λέω ότι την επικροτώ. Mm-hmm. Δεν λέω ότι είναι ωραία εικόνα που είναι. Mm-hmm. Λέω όμως ότι είναι μια εικόνα που τη συναντά σε πάρα πολλές χώρες του δυτικού κόσμου. Δεν αφορά στην κλοπή από τους φτωχούς. Αφορά. Γιατί η κλοπή του φτωχούς είναι μία κλοπή, ένα πράγμα. Δεν πάρα βάζει αντικλητικά που είναι πολλά λεφτά αξιόπιστη. Λοιπόν, για να πάμε ένα λοιπόν, να δούμε το θέμα. Κάτι γίνεται εξιστήματος. Το θέμα, γιατί δεν προλαβούμε, γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. Το θέμα των υποκλοπών. Εγώ διαβάζω εδώ στην εφημερίδα των συντακτών σήμερα. Με ερωτηματικό διαρωτάται η εφημερίδα αν ο Γαλάζιος αδερφός λειτουργεί ήδη από το 2013. Και εδώ πέρα αναφέρεται κιόλας αν ο Γαλάζιος αδερφός λειτουργεί από το 2013. Και καλά, αναφέρεται και σε μία περίπτωση, λέει, για υπουργό, ο οποίος έσυσε στην οικογένεια του στο μάτι με τη βοήθεια του συστήματος. Λέει δηλαδή η εφημερίδα ότι το σύστημα αυτό των υποκλοπών, το Predator ή τίποτα άλλο, λειτουργούσε εδώ και πάρα πολύ καιρό. Και μάλιστα ήταν γνώση κυβερνητικών στελεχών που το χρησιμοποιούσαν. Ωραία, να καταλάβουμε λοιπόν τι λέει η εφημερίδα, να καταλάβουμε. Ότι λειτουργούσε από το 2013, mm-hmm. άρα λειτουργούσε κατά την περίοδο ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί από το 2013 μέχρι σήμερα μεσολάβησε το 2015, το 2016, το 2017, το 2018 και το 2019 που είχαμε Τσίπρα πρωθυπουργό. Mm-hmm. Άρα, όταν ήρθε ο Τσίπρας, ο τόσο ευαίσθητος στις υποκλοπές και κατάλαβε ότι υπήρχε το Predator ή το Pegasus ή κάποιο άλλο παράνομο λογισμικό στην ΕΕ, θα σταμάτησε. Δεύτερον, κάνει μια μεγάλη απρέπεια σήμερα με τους συντακτών, στην οποία θέλω να αναφερθώ γιατί αφορά έναν αγαπημένο μου συνάδελφο, ο οποίος έχει βρεθεί στο στόχαστρο της αντιπολίτευσης πολύ έντονο αυτό το διάστημα. Και θέλω να αναφερθώ γι' αυτόν. Αναφέραμε στον Κυριάκο τον Πιερακάκη. Ο Κυριάκος ο Πιερακάκης, κύριε Κοταρίδη και κυρία Κασιμάτη, είναι ένας καταπληκτικός υπουργός. Πέραν ότι είναι ένας πολύ ωραίος άνθρωπος στην παρέα, ένας ευγενής άνθρωπος, ένας μορφωμένος άνθρωπος, ένας που χαίρεσαι να είσαι μαζί του και να μιλάς και περνάς ωραία, γιατί είναι καλό παιδί, το που λέμε καλός άνθρωπος, πέραν αυτού, είναι ένας πάρα πολύ εργατικός άνθρωπος, ο οποίος άλλαξε τη ζωή εκατομμυρίων Ελλήνων με το gov.gr και βελτίωσε τη ζωή όλων μας. Τώρα, αυτή η καλή του υπουργική θητεία του έκανε ένα καλό και ένα ταυτόχρονα κακό. Τον ανέβασε πολύ ψηλά στις δείκτες δημοφιλίας. Επειδή ανέβηκε πολύ ψηλά στις δείκτες δημοφιλίας, προφανώς η αντιπολίτευση κατάλαβε ότι όσο έχει τον Πιερακάκη πολύ ψηλά και όλοι λένε τι ώρα θα κάνει ο Πιερακάκης, κερδίζει πόντους η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Ναι, για να φέρει τον Πιερακάκη, δηλαδή. Φυσικά. για να τον κοντίνουν λοιπόν, για να κερδίσουν τις εκλογές, γιατί δεν έχουν πάνω προς την πολιτική μεγαλείο. Είναι, μην θα πω τώρα μια βαριά κουβέντα πρωί-πρωί. Έχουν αρχίσει τώρα δύο μήνες και βαράνε τον Πιερακάκη όπου τον βρούνε. Σταμάτητα. Μάλιστα. Ωραία, πολιτικά τον βαράνε για να θες που δεν έκανε, για άδειες εξαγωγής λογισμικού που δεν έκανε. Τον βαράνε. Σήμερα κάναμε κάτι φοβερό. Το οποίο θέλω να το σχολιάσω. Ο Πιερακάκης δεν είχε μιλήσει αυτό δημόσιο ποτέ. Εμείς το ξέραμε. Οι πιο κοντινοί του άνθρωποι. Ο άνθρωπος πέρασε μια προσωπική μεγάλη δυσκολία. Έχει βγάλει ανακοίνωση. Απλώς έκανε. Τα παιδιά του και η οικογένειά του ήταν μέσα στους ανθρώπους που είχαν εγκλωβιστεί στο μάτι. Τα παιδιά του μωρά. Έτσι. Τα μωρά του δηλαδή και η οικογένειά του, θα σου λέω και να βιάζω, είχαν εγκλωβιστεί στο μάτι, είναι από αυτούς τους ανθρώπους που πέσαν στη θάλασσα και τους σώσαν από τη θάλασσα. Mm-hmm. Ο άνθρωπος ήταν στις Βρυξέλλες σε επίσημο ταξίδι και κοντεύει να τρελαθεί εκείνο το βράδυ, γιατί δεν μπορούσε να βρει κανέναν στο τηλέφωνο εφόσον είχαν πέσει μέσα στη θάλασσα. Και τελικά τα παιδιά αυτά, τα μωρά ευτυχώς και η γυναίκα του, δόξα τω Θεώ, σωθήκαν από το λιμενικό. Πάντως, ένα λεπτό. Σε ανακοίνωση έχει βγάλει δήλωση ο κ. Πιερακάκης, ο οποίος λέει, περιγράφει την ιστορία που μας λέτε. Και λέει ότι η εφημερίδα των συντακτών επιλέγει να αναφερθεί σε μια ιδιωτική και βαθιά τραυματική στιγμή, για την οποία η οικογένειά μου και εγώ δεν έχουμε δημοσίως κάνει λόγο μέχρι σήμερα, και αντί για οτιδήποτε άλλο, να τη συνδέσει με την υπόθεση του παράνομου λογισμικού. Τα πράγματα είναι προφανές πως δεν έχουν καμία σχέση με τη λογική και την πραγματικότητα, παρά μόνο με κακογραμμένη επιστημονική φαντασία και κατασκοπευτική λογοτεχνία και αποκτούν πλέον χαρακτήρα προσωπικής αιμονής. Το δημοσίευμα προσβάλλει ηθικά τη σύζυγό μου και μητέρα της, καθώς και τα στελέχη του λιμενικού και τους απλούς πολίτες που κατάφεραν να σώσουν τρία μικρά παιδιά μέσα τη φλόγη, λέει ο κ. Πιερακάκης. Θέλω λίγο να το καταλάβουμε λίγο αυτό. Είσαι ο Πιερακάκης, είσαι επίσης μεταξύ τη Βρυξέλλες, βλέπεις τη φωτιά στο μάτι, ξέρεις ότι η οικογένειά σου είναι στο μάτι με τα μωρά σου, δεν μπορεί να τους βρεις στο τηλέφωνο, έχεις χάσει να φύγει κάποιες ώρες, τελικά μαθαίνεις ότι σώζεται το λιμενικό με τις βάρκες. Δόξα τω. Δεν το έχεις πουλήσει αυτό στην κοινή γνώμη. Ναι. Δεν έχεις βγει να
τι σου συνέβη, να δώσουν εντεύξει, να το χρησιμοποιήσει πολιτικά. Αν θες, δεν κάνει τίποτα. Το έχει κρατήσει σαν μια ιδιωτική στιγμή. Ούτε αντιπολιτευτικά δεν το έχει πάρει. Καθόλου, καθόλου. Το έχει κρατήσει σαν μια ιδιωτική στιγμή. Προφανώς, όταν πήγε σε μια εκκλησία την άλλη μέρα, άλλαξε τα κεριά για τα παιδιά του και προσευχήθηκε που σώθηκα με τη βοήθεια του Θεού και του λιμενικού και των ανθρώπων εκεί. Για να χτυπήσουν τώρα τον Πιερακάκη, συνδέουν τη σωτηρία των μωρών αυτών και τη συζύγου με τον Λαβράνο και τον Πρέντατορ. Mm-hmm. Και εγώ κάνω μόνο μία ερώτηση. Ας υποθέσουμε ότι αυτό που λέει η εφημερίδα εδώ είναι αλήθεια. Η εφημερίδα τι λέει, για να καταλάβω, δεν το έχουμε πει. Η εφημερίδα λέει ουσιαστικά ότι μέσω του Πρέντατορ ενημερώθηκαν οι αρχές για το πού είναι η οικογένεια και μπόρεσαν να την βοηθήσουν. Ας πούμε λοιπόν ότι αυτό είναι αληθές. Ναι. Εγώ να δεχτώ την αληθές που λέει η εφημερίδα. Εγώ το ξέρω. Ναι, ναι. Λέει η εφημερίδα ότι έγινε έτσι. Ναι. Άρα το 2018 λειτουργούσε στην Ελλάδα ο κύριος Λαβράνος στο Πρέντατορ. Mm-hmm. Ναι, αλλά το 2018 πρωθυπουργός ήταν ο Τσίπρας, ήταν ο Μητσοτάκης. Ναι. Αν ο κύριος Λαβράνος είχε το Πρέντατορ στην Ελλάδα το 2018 και το λειτουργούσε, άρα δεν μπορούσε να παρακολουθεί τηλέφωνα. Ναι. Μπορούσε. Τον είχε ελέγξει ο κύριος Τσίπρας. Α? Υποθέτω όχι. Α, τι λέει, εδώ παρέχει εδώ στον τακτό. Γκρεμίζει όλη τη θεωρία περί παρακολουθήσεων τηλεφώνων από τον Μητσοτάκη, αφού αποκαλείται το Πρέντατορ λειτουργούσε στην Ελλάδα επί Τσίπρα. Οι άνθρωποι στο μένος τους να κοντίνουν τον Κυριάκο Πιερακάκη, που δεν τον μισούν προσωπικά, γιατί δεν μπορεί να το μισείς κανένα προσωπικά, είναι ένα παιδί έξω καρδιά, βγαίνεις έξω και περνάς ωραία. Δηλαδή, εγώ πραγματικά τον ευχαριστούμε. Θέλω να τον κοντίνουν, γιατί καταλαβαίνω ότι η επιτυχία του Υπουργού Πιερακάκη μπορεί να δώσει ένα μεγάλο κομμάτι για την νίκη στις εκλογές του Μητσοτάκη. Και γι' αυτό δεν οροδούν ούτε στα παιδιά. Τα μωρά που είναι στη θάλασσα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γιάννη. Εγώ το λέω γιατί πραγματικά, ρε παιδιά, με εντυπωσιάζει το μέγεθος της τοξικότητας αυτών των ανθρώπων. Δεν έχουν φραγμούς. Είναι φοβερό στη ζωή να μην έχει φραγμούς. Λοιπόν, δείτε ένα τόξο, θα το πω αυτό. Πάμε στα τρίκαλα τώρα. Θα το πω, γιατί θα το ξέχναμε. Ναι, ελάτε. Επειδή μου λέει προχθές βγάλαν και ανακοίνωσε εμένα για την τοξικότητα. Ναι. Θα σας διαβάσω λίγο κάτι που έκανε σήμερα το πρωί ο κύριος Πολάκης. Μία ανάρτηση. Διάβασα το πρωί και θέλω να σας την πω. Δεν πάμε, σας την πω. Φρέσκια δηλαδή. Ναι, ναι. Να, ελάτε. Λοιπόν, θέλω να αφιερώσω τον κύριο Τσίπρα και στον κύριο Ηλιόπουλο, ο οποίος μου μίλησε εμένα για τοξική συμπεριφορά και ύφος και τα ξέρετε αυτά. Ναι, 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 ναι. Διαβάζω. Άδωνη, πάρε τη σκούπα, μάζεψε τα τρικάκια, φτιάξε καμιά μακαρονάδα, γιατί μου πετάξαν και μακαρόνια την εικόνα, και βγάλε το σκασμό. Ναι. Κύριε Τσίπρα, είναι πολιτισμένη συμπεριφορά από βουλευτή του Ελληνικού Κοινοβουλίου και πρώην υπουργό να λέει, ξαναδιαβάζω, σα το λέω. Δεν το λέω για μένα, είχαμε φοβηθεί τον Πολάκη. Ελάτε, ναι. Το λέει για καλάθι ακόμα. Πώς μας πάνε σε εκλογές. Άδωνη, πάρε τη σκούπα. Και καταδίκασε την. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει βέβαια και σου καταδίκασε. Ο ΣΥΡΙΖΑ το καταδίκασε, ναι. Αλλά αφήνει τον Πολάκη να λέει, μάζε τα τρικάκια, φτιάξε καμιά μακαρονάδα και βγάλε το σκασμό. Συγγνώμη. Θέλετε να ξεκινήσουμε και να πάμε σε εκλογές και να λέμε ένα στον άλλον σκάσε και βγάλε το σκασμό και γαλλικά. Αυτή θα είναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε στα τρίκαλα να μας κοντώσουμε.